Hello guys, it's me, Χρήστος Κατσούλης και σήμερα θα παίξουμε ένα Minecraft Θα κάνουμε Minecraft βιντεάκια. Πια θα κάνουμε Minecraft βιντεάκια και θα είμαστε οι πιο νομίζω καλύτεροι. Όποιοι μου κάνουν like και subscribe θα μπουν στο channel μου και να το. Ναι, επειδή αργήσαμε λίγο, να το secret base μου, δεν είναι και τόσο κακό, αλλά προχωράμε. Περίμενε μισό λεπτάκι. Δεν ξέρω, θα το δω, αλλά... Ναι, έχω βάλει ένα mod που λέγεται κάτι σε camping mod είναι αυτό. Ξέρω ότι είναι πολύ δύσκολο να πανεβώ, αλλά πατάμε και το job. Μην ξεχνάμε ότι έχουμε και το job. 19, ναι, δεν ξέρω πότε θα πιάνει άξιο. Μπορεί να είναι θα φύγει από εδώ πέρα στις 20 κάτι. Έχω ένα λίγο δύσκολο προβληματάκι, αλλά εδώ είναι το secret base μου. Ωραίο. Βλέπετε ότι έχω 2 Saber Keyboard, αλλά είμαι ο πιο προχωρημένος παίκτης. Έχω επιβιώσει. Περιμένετε το τραπτόρ. Είμαι ο πιο προχωρημένος. Σήμερα σταματάμε κάτι, αλλά εδώ πέρα είναι το αγαπημένο μου μέρος. Εκάτω έχω κάτι που δεν θα σας το πάρει στο άκρος και ακόμη πανταραπέρα. Ένα μέρος με τα πράγματά μου. Με τα πράγματα που θα βάλω. Ναι, έχω πολλά διαμάντια και emeralds. Εδώ πέρα θα έρθουν μια μέρα κάτι φίλοι μου που τότε θα κάνουμε ένα διαγωνισμό. Είναι ποιος θα επιζήσει για 300 και 100 μέρες στο Minecraft. Εγώ έχω επιζήσει πολλές μέρες, όχι 100, αλλά θα τις περάσω εγώ τις 100, νομίζω. Και πάμε κάτω. Εδώ πέρα το έχω κρύψει πολύ καλά, πίσω από τη σκηνή μου. Ναι, θα έχω και έναν φίλο μου εδώ πέρα στο Secret, αλλά μην το πει κανείς ότι οποιοσδήποτε και να το δει, μην το πει σε κάποιον. Μην το πει σε κανέναν. Είναι μυστικό μας, εντάξει. Πρώτον, πάμε από εκεί. Ναι, ξέρω, υπάρχουν κάποιοι που δουλεύουν εδώ μέσα. Εδώ πέρα δεν έχω τίποτα, αλλά εδώ έχω βγάλει πραγματάκια όπως και κάτω. Δεν έχω μαζέψει πολύ καύρο από τη σπηλιά. Εδώ όμως έχω ένα secret base μέσα, έχω μια πισινούλα. Είναι ποιος θα παραβγεί γρηγορότερα στο νερό, ποιος θα κατεβεί και να ανεβεί. Ναι, έχω λίγο πρόβλημα. Έλα μου γρήγορα, Χριστέ μου. Όπα. Εντάξει. Και εδώ είναι πολύ μεγάλο το μέρος. Γι' αυτό έχω μαζί μου λίτρα. Πού είναι τα λίτρα? Περιμένετε. Οκ. Έχω πάρει τα 60. 9 και 10. Δευτέρα Τρίτη. 9-10. Έχει εθνική. Πέμπτη. Ναι, έχω πολλά λεπτάκια. Το ξέρω, αλλά δεν έχω book για μέρες, αλλά είναι μια χαρά. Σήμερα το λέμε ότι είναι το καλύτερο πράγμα όλο τον... Περίμενε. Απ' την αρχή είχα τα λίτρα. Ρε θα ήθελα fireworks τότε. Ξέχασα τα fireworks. Χριστέ μου, ξέχασα τα fireworks. Τρελό. Ξέχασα τα fireworks. Τρελό. Να τα 64 τέτοια που θέλω. Οπα. Για να είμαστε και προστατευμένοι, όχι εδώ. Ναι, αλλά έχω τα πιο ισχυρά μου πράγματα. Παίρνω ένα τοτέμ, το σπαθί μου, όχι, θα πάρω το σφυρί μου. Ρε, το σφυρί είναι πιο ωραίο, πιο καλό.